Κώστα, κύριο Περιστιάνο, κύριο Γιάννα Αντώνη, κύριο Μαντέλη Γιάννη, κύριο Δήμου Αντώνη και τον κύριο Αγγελακούνη Πάνο από το Αθλητικό Όμιλο Παλαιού Παλίρου, από την ομάδα του Ολυμπιακού, τον κύριο Καραβανό, τον κύριο Ψαρό, τον κύριο Περιστιάνο, τον κύριο Καραλαμπίδη, τον κύριο Κατσούλη, δυο Κατσούλης και τον Γιώργο και τον Θανάση. Τον Κώστα τον Λούδη, ο οποίος αναδείχθηκε πρώτο σκόρε του αγώνα με μικρή διαφορά από τον κύριο Περιστιάνο. Τον Δόλισσα, τον κύριο Πασχαλίδη, τον κύριο Κούντρα, τον κύριο Λαδά Γιάννη και Θοδωρή, τον κύριο Φικιόρη, τον κύριο Αντίοχο, τον κύριο Παραδέλη, τον κύριο Μιχαηλίδη και τον κύριο Καβαλίτη Γιώργο. Τους εφόρους, τους προπονητές και των δύο ομάδων και παρακαλώ πολύ και οι δύο ομάδες να προσέλθουν στον χώρο της γραμματείας για τις απονομές των αγωνιστικών. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα είναι η γυμναστική. Άλλη μία, Αντώνη μου, πόδια. Άλλη μία, εδώ. Κοτσάτε. Σόλς. Στο κόρνερ, μάλλον. Και μία παιδική.